φίλες, φίλοι, γεια σας. Στη σημερινή εκπομπή έχουμε νέα γενιά μπουζουκιών και μπουζουξίδων. Και να ξεκινήσουμε να παρουσιάσουμε τον Παναγιώτη Τερζίδη. Γεια σου, Παναγιώτη. Γεια σου, Χρήστο. Καλώς ήρθατε. Το Σταύρο τον Παπαγιανακόπουλο. Γεια σου, Σταύρο. Γεια σου. Τον Κώστα το Γεδίκη, τρίχορδος παίχτης μπουζουκιού. Γεια σου, Χρήστο. Και το Βασίλη το Σδούκο. Γεια σου, Βασίλη. Γεια σου, Χρήστο. Να ξεκινήσουμε με το Σταύρο τον Παπαγιανακόπουλο. Θέλω να μου πεις, Σταύρο, πώς και αποφάσισες να γίνεις μπουζουξής. Το πρώτο μου έτσι ερέθισμα ήταν, θυμάσαι το πρώτο «Να η ευκαιρία» που έπαιζε ο Μπιθικότης, ο Γιάννης. Ναι. Εκεί άκουσα αυτό τον παίχτη, τότε μάθαινα κιθάρα από τον πατέρα μου, κλασική, και μαγεύτηκα, άκουσα αυτόν τον τρόπο παίξηματος κιόλας. Παρόλο που ήμουν σε πολύ νεαρό της ηλικίας, αποφάσισα ότι θέλω να παίξω αυτό το όργανο. Ήταν δηλαδή το έναψμα αυτή η εκπομπή. Ήταν ο Μπιθικότης, ναι, ο παίχτης. Και είναι ακόμα ένας... Να ρωτήσω τώρα κάτι. Πώς είναι όταν έχεις τον πατέρα σου δάσκαλό σου στη μουσική, καλό ή κακό αυτό? Έχει τα θετικά και τα αρνητικά του. Ο πατέρας μας, έτσι, γιατί και ο αδερφός μου είναι μουσικός, ήταν αρκετά πιεστικός με την καλή έννοια στην αρχή, αλλά αυτό μας βοήθησε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μας έλεγε κιόλας ότι τώρα μπορεί μέσα σας να με βρίζετε, αλλά μετά θα με ευγνωμονείτε, γιατί εγώ βλέπω πόσο το αγαπάτε περισσότερο από εσάς. Σου έκανε κλασική κιθάρα, έτσι? Κλασική κιθάρα, ναι. Δεν πήρες πτυχίο κλασικής κιθάρας? Όχι, όχι. Ό,τι σπουδές πήρα από τον πατέρα μου, έτσι. Σε άγχωσε ο πατέρας σου? Σου βγήκε σε αντίδραση, ας πούμε, όλο αυτό, να τον ξεπεράσεις? Μου βγήκε σε θετική αντίδραση, μπορώ να πω. Γιατί βλέπουμε πολλά παιδιά τραγουδιστών, ναι, που υπήρξαν μεγάλα ταλέντα, ναι, οι γονείς, που αυτό αντί να τους κάνει καλό, τους καταποντίζει, ας πούμε, τους αγχώνει. Εκεί υπάρχει ένα άλλο βάρος, γιατί ήταν και αναγνωρίσιμος. Ο, ναι, άλλος σηκώνει ένα φορτίο ακόμα, φαντάζομαι. Στη δικιά μου περίπτωση μου έβγαινε μια αντίδραση θετική όμως, ότι θα, θα το καταφέρω αυτό που μου λες, θα δεις, ας πούμε, κάπως έτσι. Τώρα, ξεκίνησε με κλασική κιθάρα. Για ένα μπουζουξί σημερινό, γιατί σήμερα το μπουζούκι, οι απαιτήσεις, ναι, είναι νομίζω πιο πολλές από ότι παλιά. Ναι, σε κάποια ζητήματα, ναι, σε κάποια... Για να παίξεις, κρατάμε... να πούμε ότι παίζεις, τώρα παίζεις με το Μαζονάκι, φεύγεις από το Μαζονάκι, πας στη Βανδύ, παίζεις, ναι, με τα πρώτα ονόματα. Και όταν είσαι ένας μπουζουξής με τα πρώτα ονόματα, οι απαιτήσεις είναι να διαβάζεις παρτιτούρα πολύ φυστά, καλά, φυστά, να είσαι μέσα στο σύνολο. Να είσαι άρτιος γενικά, να μπορείς να έχεις την ευχέρεια που χρειάζεται ώστε να φέρεις εις πέρας ό,τι... Πόσο σε βοήθησε η κλασική κιθάρα που έκανες? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Είναι μια βάση πολύ σημαντική, γιατί μαθαίνεις καταρχήν να είσαι, να κάνεις πρωτοαθλητισμό με την κλασική. Δηλαδή πρέπει να επιδοθείς, να βγάλεις μια αρτιότητα. Οπότε αν αυτό το εισάγεις και στο μπουζούκι, πάντα είναι καλό. Πάντα λοιπόν, ξεκινάμε με ένα δικό σου κομμάτι. Νομίζω είναι το πρώτο σου η πρώτη σου ολοκληρωμένη δουλειά, ας πούμε. Σαν σύνθεση, ναι, ναι, είναι η τρίτη, δεν έχει κυκλοφορήσει βέβαια. Αυτή είναι η πρώτη που δόθηκε το έναυσμα μέσα από την εκπομπή της Δέσποινας Βανδύ. Mm-hmm. Έδωσε την ευκαιρία και... Που έκανε τους τίτλους της εκπομπής. Ναι, πάμε. Ναι. My Greece.
Μιλάμε για την εξέλιξη του μπουζουκιού στην Ελλάδα στις μέρες μας, τις απαιτήσεις που χρειάζονται οι σύγχρονοι παίχτες για να είναι σε μεγάλα πάλκα. Αλλά, Σταύρο Παπαγεννακόπουλε, τα μεγάλα πάλκα και οι παίχτες που παίζουν σε αυτά πλέον είναι μετρημένα στα δάχτυλα του. Άντε, να είναι 10 τα μεγάλα μαγαζιά. Πραγματικά. Και αυτά τα 10 μαγαζιά, ενώ παλιότερα κάναμε 200-250 μεροκάματα, αυτά τα 10 μαγαζιά τώρα, αν κάνεις και 30 μεροκάματα. Είναι παροδική πια η δουλειά μας. Ναι. Δυστυχώς. Απ' την άλλη, εγώ τουλάχιστον δραστηριοποιούμε και σε άλλα πράγματα. Δηλαδή, όσον αφορά τη μουσική, θα παίξω και σε πιο μικρούς χώρους, θα κάνω δικά μου πράγματα. Πάντα ψάχνουμε και τη δραστηριότητά μας στην επαγγελματική, αλλά και καλλιτεχνικά να το κινήσουμε πια. Και αυτό είναι θετικό. Γιατί μπορεί και υπάρχει κιόλας το μπουζούκι. Μου είπες χθες στην πρόβα ότι το μπουζούκι είναι αποκλεισμένο από τα ραδιόφωνα και δεν ακούγεται και μου ζητάνε εμένα τραγούδια, ας πούμε, διάφοροι και λένε μη βάζεις μπουζούκι, βάλε κιθάρες. Ναι. Το βλέπεις θετικό. Για εξήγησέ μου αυτή τη σκέψη. Εντάξει, είναι λίγο ριζοσπαστική η άποψή μου, αλλά νομίζω στηρίζεται. Επειδή έχει πάει το πράγμα εκεί που έχει πάει, μπασεπτός, είμαστε γνώστες όλοι, και επειδή κάνει κύκλους κάθε τέχνη, κάθε μορφή τέχνης, όπως και μουσική, είμαι σίγουρος ότι θα περάσει αυτό το πράγμα και θα φτάσει πάλι στην αλήθεια του που είναι η λαϊκή μας μουσική. Και ως τότε, Χρήστο, ειλικρινά, εγώ νιώθω καλά που δεν ακούω να συμμετέχει και πολύ το μπουζούκι σε αυτά που ακούμε. Γιατί αυτά που ακούμε στις μέρες μας δεν σε βρίσκουν και σύμφωνο. Να εξηγηθώ, υπάρχουν διαμάντια ακόμα και τώρα και ακόμα και στο εμπορικό τραγούδι. Υπάρχουν πολύ ωραία πράγματα, αλλά αριθμητικά είναι λιγότερα. Και σε σχέση με άλλες εποχές. Ναι. Λοιπόν, θεωρώ καλό το ότι να μην υπάρχει ο ήχος του οργάνου τόσο, ώστε όταν γυρίσει με το καλό εκεί. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ενώ είσαι δεινός εκτελεστής, δεν έχεις γράψει. Εγώ νομίζω ότι είσαι και μικρός. Δεν είσαι και μικρός, είσαι 45. Δεν έπρεπε να έχεις πιο πολύ γραμμένο έργο, ναι, συνθετικό. Αυτό είναι κάτι που αναγκάζει. Θέλω να σου τελευταία. Πω ότι ο Τσιμπίδης υπήρξε μεγάλος παίχτης, δεν τον ξέρει κανένας όμως. Ναι. Ο Χιώτης που έγραφε, τον ξέρουν όλοι. Πολύ σωστά. Επιδόθηκα τα πρώτα και χρόνια. Και είναι και στα γεράματα, σε διακόπτω. Ναι, στα γεράματα, η ΑΕΠ είναι και μια σύνταξη, μια βοήθεια, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Κοίταξε, είμαι από τους ανθρώπους που πάντα πίστευε ότι για να γίνεις πολύ καλός και κάτι και να καταφέρεις ίσως να ξεχωρίσεις, πρέπει να επιδοθείς μόνο σε αυτό. Έτσι και επιδόθηκα στην εκτέλεση πιο πολύ, δηλαδή στο να μπορώ να εκτελώ άρτια. Αυτό μου έφαγε αρκετό χρόνο. Και ίσως όχι. Όταν λες αρκετό, εννοείς πόσες ώρες μελέτης μέσω όρο την ημέρα? Ο μέσος όρος είναι ακόμα 2,5-3 ώρες. Αλλά το θέμα είναι στα χρόνια. Με κράτησε ίσως πίσω από άλλες ανάγκες το να γράψω. Όπως είπε ο Μάκης, ο Αμπλιανίδης, ένας κιθαρίστας που σπουδάζει στο Berkeley, στην Αμερική για να θεωρείσαι παίχτης, ο συνολικός χρόνος μελέτης και live πρέπει να έχει ξεπεράσει τις 10.000 ώρες. Πιστεύεις ότι τις έχεις ξεπεράσει εσύ τις 10.000? Αρκεί να σου πω ότι μικρός, με παρακαλάγανε η μητέρα μου ειδικά, παιδί μου βγες από τον μπάνιο, είσαι 17 ώρες μέσα, δεν έχεις φάει. Υπήρχαν τέτοια πράγματα σπίτι, οπότε... Λοιπόν, πριν μας παίξεις ένα τουρκικό σκοπό που έχεις διασκευάσει, θέλω να μας μιλήσεις για το μπουζούκι που κρατάς στα χέρια σου. Είναι πιανού μάστορα. Είναι του κυρίου Χρήστου Σπουρδαλάκη. Mm-hmm. Έχει έτσι κάποιες ωραίες ιδιαιτερότητες, με συγχωρείτε. Πολύ ωραία πρίμα. Ναι, γιατί το ξύλο κοπής είναι 1947, είναι παλαιόσανδρος. Ναι, ναι, ναι. Μέσα έχει φύλλα χρυσού, κρατίων. Άρα το μπουζούκι ταξίζει τα 3.000, λες. Ταξίζει, ναι, ναι, ναι. Και δεν είναι θέμα φιγούρας, είναι ακόμα και τα φύλλα που έχει μέσα του χρυσού έχουν να κάνουν με το λαμπρό ήχο. Και έχει και βέργα. Έχει ανθρακόνημα μέσα. Ανθρακόνημα, ναι. Είναι η τεχνοτροπία που είναι οι καλές κιθάρες πια. Πολύ ωραία. Πώς και αποφάσισες να διασκευάσεις ένα κομμάτι κλασικό, ένα γνωστό τουρκικό σκοπό? Επειδή οι ρίζες μας είναι μικρασιατικές, mm-hmm, και στην οικογένεια, έτσι πάντα αγαπώ προς τα εκεί να πειράζω θέματα, να, τέλος πάντων, να περνάμε τη βάρκα μου απέναντι και να φέρνω κάτι πάντα. Ωραία εικόνα. Και ένα από αυτά είναι αυτό. Πάμε λοιπόν να περάσουμε κι εμείς με τη βάρκα μας απέναντι και να παίξουμε αυτό το τουρκικό σκοπό.
Φίλες, φίλοι, στο Χάρη Νεφωνίας, νέοι μπουζουξίδες, νέα γενιά, όχι μόνο εκτελεστές, αλλά και ένας από αυτούς είναι δάσκαλος παραδοσιακής μουσικής. Διδάσκω το μάθημα του μπουζουκιού. Μάλιστα. Διδάσκω μπουζουκιού. Και κάνεις και σύνολα παραδοσιακά. Κάνω και το μάθημα των συνόλων. Ενίοτε λαϊκό σύνολο, παραδοσιακό. Φέτος κάνω παραδοσιακό σύνολο. Ο ίδιος έχει σπουδάσει, Κώστα, στην Άρτα. Στην Άρτα. Τμήμα λαϊκής και παραδοσιακής μουσικής. 5 χρόνια ήταν όταν σπούδαζες εσύ. Όταν σπούδασα εγώ, επειδή μπήκα το 2002, ήταν τετραετούς φοιτητής. Τώρα είναι 5 έτους ξεκίνησα. 5 χρόνια. Φέτος, νομίζω, ναι. Αξίζουν αυτά τα 5 χρόνια για ένα νέο παιδί να πάει να σπουδάσει, αν θέλει να βγει μπουζουξής, ή θα μετράγαν πιο πολύ αν ήταν 5 χρόνια. Έπαιζε σε μια λαϊκή σκηνή, σε ένα ρεμπετάδικο, θα μάθαινε πιο πολλά. Σαφώς. Θα πρέπει να πάει να σπουδάσει. Είναι πολύ μεγάλο το εύρος της γνώσης που παίρνει, ας πούμε, και θεωρητική κατάρτιση, και έρχεται σε επαφή και με άλλα μαθήματα, κοινωνιολογία, ανθρωπολογία, ας πούμε, μουσική πολιτισμή, δηλαδή και έξω από την τεχνική αυτή καθ' αυτή. Και όταν είσαι σε μια σχολή, συναναστρέφεσαι με πολλούς ανθρώπους που τους αφορά το ίδιο πράγμα. Mm-hmm. Οπότε βλέπεις πράγματα πολύ περισσότερα από ό,τι θα βλέπεις, ας πούμε, σίγουρα έξω. Και έξω θα δεις πράγματα, είναι μεγάλο σχολείο το μαγαζί, σίγουρα, απλά. Η παραδοσιακή τώρα, τα παραδοσιακά σύνολα που κάνεις, τα έχεις αποτυπωμένα σε χαρτί, δηλαδή έχεις γράψει και τα μόρια αυτά που έχουν οι Τούρκοι και τα κόμματα και τα λοιπά, τα κατέχεις αυτά, ας πούμε. Ναι, ναι, γράφω παρτιτούρα, απλά το ζήτημα είναι ανάλογα στην περίπτωση. Καλό είναι όταν έρχεται ένα παιδί σε επαφή με ένα κομμάτι να έχει το υλικό, δηλαδή να το ακούσει το κομμάτι. Ναι. Να το ακούσει είτε στην πρώτη εκτέλεση, να του παίξεις. Το χαρτί είναι ένας οδηγός. Δηλαδή θα δει κάτι εκεί πέρα και θα πρέπει να θυμάται κάτι για να το σημείο αναφοράς του, δηλαδή να είναι το υλικό, να είναι ο ήχος. Ο ίδιος παίζεις τρίχορδο μπουζούκι. Ναι. Βλέπεις διαφορές στο τρίχορδο και στο τετράχορδο? Υφολογικά, έτσι όπως θα έπαιζα εγώ δηλαδή στο τρίχορδο, έτσι παίζω και στο τετράχορδο. Λοιπόν, αυτό το πράγμα που αντικρίζω σε άλλους παίκτες, ας πούμε, εντάξει, λογικά ό,τι θα βάλει ο καθένας θα είναι προσωπικό του στίγμα. Απλά θέλω να πω ότι δεν μπορούμε πια να τα χωρίσουμε. Είναι το μπουζούκι μας. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες διαφορές στην τεχνική, σε ένα κομμάτι δηλαδή, αλλιώς θα το παίξει. Είχαμε μία κουβέντα και πριν, ας πούμε, για το πρελούδιο, που κάποιες φράσεις βγαίνουν πιο εύκολα στο τρίχορδο, κάποιες άλλες πιο εύκολα στο τετράχορδο. Ναι. Και μια και είπες το πρελούδιο, έτσι, για πρώτο κομμάτι θα μας παίξει μόνο σου μια σύνθεση του Παναγιώτη του Στεργίου. Ναι, θα ήθελα να πω κάτι σε αυτό. Είναι η άποψή μου για αυτό το κομμάτι, το οποίο είχε πολύ καταπληκτική ερμηνεία ο Παναγιώτης ο δάσκαλος, και ο Κώστας ο μαθητής προσπάθησε να πειράξει λίγο, ας πούμε, με μια διαφορετική ερμηνεία αυτό το κομμάτι. Πιστεύω σε αυτήν την ερμηνεία που... Πάμε να μας το ερμηνεύσεις με τον μπουζούκι σου.
Κώστα Γεδίκη, συνεχίζεις τις σπουδές πάνω στο όργανο. Μάλιστα, ναι. Κάνεις μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη. Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, ναι. Πάνω στον αυτοσχεδιασμό. Ναι, ναι. Καθηγητής είναι ο Λευτέρης Τσικουρίδης, επιβλέπων, και τώρα έχω τελειώσει, τελειώνω τώρα το τέταρτο εξάμηνο, θα δώσω το μεταπτυχιακό, το ρεσιτάλ μου στις 3 Ιούνιου. Ο αυτοσχεδιασμός, λοιπόν, που σπουδάζεις, ναι, διδάσκεται. Πρέπει να ακούσει ο μαθητής πολύ υλικό. Πρέπει να ακούσει τραγούδια, φρασολογία δηλαδή. Πρέπει να ακούσει αίσθημα. Σίγουρα εγώ θα του δώσω ένα τσελεμεντέ. Δηλαδή θα πω τα βασικά σημεία, ας πούμε, που έχω εντοπίσει και εγώ σε όλα αυτά που έχουμε ακούσει, ας πούμε, έτσι. Και με εξάσκηση και επανάληψη καταφέρνουμε και μίμηση, έτσι, πολύ μίμηση. Ουσιαστικά μιμούμαστε πάντα. Λοιπόν, φτάνουμε σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Να πούμε, εγώ ας πούμε προσωπικά ένιωσα στα 20 χρόνια ότι έπαιζα κάτι που μου αρέσει. Ναι. Πιο πριν προσπαθούσα να παίξω, μετά, και όσο πάω νιώθω ότι μου αρέσουν κάποια πράγματα που παίζω. Ποιοι μπουζουξίδες δεν κοπιάρονται στα ταξίμια τους ειδικά? Λέγαμε πριν για ένα σόλο του Τσιτσάνη, ας πούμε, που, ναι, το κούρδισε πιο δύσκολα τον τρίχορδο για να, ναι, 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 το κάνει δεξιοτεχνικό, ας πούμε. Νομίζω ότι είναι μεγάλη πρόκληση να προσπαθείς να κοπιάρεις. Άρα, όταν μελετείς κανείς, το έχω δει δηλαδή από συναδέλφους, ανθρώπους που έχουν τον ίδιο ζήλο, ας πούμε, με μένα, που έχουν πατήσει ακριβώς αυτό που έχει παίξει ο άλλος, ναι, και είναι εντυπωσιακό. Λοιπόν, το θέμα είναι κατά πόσο θες να το κάνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή, να παίξεις ακριβώς αυτό που έπαιξε στην πρώτη εκτέλεση ο άλλος. Πιστεύω ότι η μουσική που έρχεται στα αυτιά μας είναι το όχημα. Κουβαλάει μέσα μια ιδέα. Αυτή την ιδέα εμείς θέλουμε να αναπαράξουμε στο μέλλον. Mm. Όχι να κάνουμε πιστή αναπαραγωγή. Ναι, ναι. Βάζουμε στο κασιτόφωνο, παίζει. Οι σπουδές τώρα που συνεχίζεις, δεν τις κάνεις όπως οι περισσότεροι δημόσιοι υπάλληλοι? Γιατί τώρα τελευταία, το βλέπω από την αδερφή μου, ας πούμε, που διδάσκει σε σχολεία, θέλουν και δεύτερο και σε λίγο θέλουν και τρίτο πτυχίο για να μην σε απολύσουν, ας πούμε. Τις κάνεις για επαγγελματική σου φιλοδοξία ή για να καταρτιστείς μουσικά κι άλλο? Ενώ είχα, ας πούμε, και αρκετή μελέτη για τις δουλειές που πήγαινα και έπαιζα, ας πούμε, και τις προσωπικές μου υποχρεώσεις κλπ. Όταν μπλέχτηκα με το μεταπτυχιακό, αμέσως πήρα ένα πολύ μεγάλο χρόνο μέσα στην ημέρα μου για να μελετήσω μπουζούκι. Δεν το περίμενα ότι θα συμβεί αυτό. Ναι. Όλοι το σεβάστηκαν. Λοιπόν, και κάθισα και είδα πράγματα που τα είχα παραβλέψει, ας πούμε, κουρδίσματα, παραδείγματος χάρη, ή ανοιχτά παίξηματα που κάναμε, ας πούμε, ένα εξάμηνο, ή ξένες μουσικές, ας πούμε, να μπορέσουμε. Ένα εξάμηνο ανοιχτά παίξηματα? Ναι, ναι, ναι. Ο Λευτέρης ο Τσικουρίδης είναι, ναι, πολύ. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα, προλαβαίνεις όμως, γιατί είσαι και με τον Γιώργο Νταλάρα στην ορχήστρα του που. Συμμετέχω σε αρκετές συναυλίες, ναι. Με το φίλο μου τον Κατσιγιάννη στου Διαντίνα. Ναι. Πώς τα προλαβαίνεις όλα αυτά και μένεις μόνιμα πάνω και πηγαίνω έρχεσαι? Μόνιμα. Είναι ανάλογα σε ποιο σχολείο είμαι κάθε χρονιά, γιατί είμαι αναπληρωτής. Από το 10 έχω προσληφθεί σε 7 σχολεία. Ταλαιπωρία. Μπορείς να το πεις και έτσι. Πληρώνεται όμως με την αγάπη των παιδιών. Mm-hmm. Μόλις μπαίνεις μέσα στην τάξη, όλα σβήνονται. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα καμιλιέρικο που έχεις γράψει εσύ, όπου μας δείχνεις δείγματα αρκετά καλή συνθετικής κατάρτισης και ταλέντου. Το οποίο όμως αυτό το ταλέντο το βγάζει προς τα έξω και με τραγούδια. Δηλαδή έχεις υλικό δικό σου. Η αλήθεια είναι ότι όλες μου υποχρεώσεις τώρα, έτσι όπως έχουν τρέξει την τελευταία δεκαετία, που πήρα λίγο ανάσα, ας πούμε, από κάποια, από τις σπουδές μου κλπ, δεν μου έδωσε χρόνο. Και με την οικογένεια, δηλαδή, που μου αρέσει να είμαι πατέρας, ας πούμε, και σύζυγος. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν μου έδωσε τόσο χρόνο τώρα. Ελπίζω με το που τα σουλουπώσω όλα αυτά να. Να γράψεις. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να βγάλω. Έχω κάποια πράγματα. Θέλω να δώσω χρόνο δηλαδή σε αυτό. Πάμε να παίξουμε λοιπόν το δικό σου το καμιλιέρικο.
Λοιπόν, ο Βασίλης ο Σδούκος μου θύμισε κάποια χρόνια παλιά που είχα περάσει και από το Θέμη Παπαβασιλείου κι εγώ, που είχες έρθει μια μέρα στο σπίτι που έμενα στο Νέο Ηράκλειο. Και για πες, τι θυμάσαι. Ο Θέμης με είχε στείλει. Ναι, ναι. Να σου φέρω κάτι τραγούδια, δικές μου έγραφα εγώ. Μου λέει θα πας στο Χρήστο τον Παπαδόπουλο από τα παιδιά της Πάτρας, να του πας τραγούδια, ψάχνουν λέει να κάνουν ένα δίσκο τα παιδιά και έτσι έγινε η φάση. Και τι κάναμε, κονέ. Παίζαμε μπουζούκι. Ήρθα το μεσημέρι εκεί, γράψει το ένα, παίξει το ένα, γράψει το άλλο. Είχε φέρει και κάτι τσίπουρα από το χωριό, από τον πατέρα σου, κάτι παστούρμαδε. Ήρθε και ο Αργύρης και μας πήρε νύχτα εκεί πέρα. Λοιπόν, Βασίλη, εσύ είσαι πιο μεγάλος λίγο από όλα τα άλλα παιδιά. Ναι. Παρ' όλα αυτά, είσαι νέα γενιά. Ανήκεις στη νέα γενιά των μπουζουξίδων. Ναι. Όλη αυτή η πορεία σου ήταν δύσκολη, εύκολη? Πώς ξεκίνησε? Ήταν δύσκολη. Πάντα ήταν σκαλοπάτι όλη η πορεία. Ξεκίνησα από το Βόλο. Εγώ βασικά είμαι από τα Γιάννενα, από ένα ορεινό χωριό. Ξεκίνησα από το Βόλο, από τη σχολή του Στάθη του Μιλάνου, έκανα τα πρώτα βήματα. Σου δείξε πράγματα ο παλιός αυτός Ρεμπέτης? Ο Στάθης είναι μεγάλος δάσκαλος. Μπορώ να πω, είχα ξεκινήσει από μια άλλη σχολή, από τη σχολή του Τραγουδάραγα, το οποίο εντάξει δεν δείχνανε μπουζούκι εκεί πέρα. Ό,τι μπορούσες να πάρεις από τον ένα, από τον άλλον, ναι. Μέτρια πράγματα. Τέλος πάντων, μου διόρθωσε 50-60 κομμάτια που ήξερα. Μου έδειξε ο άνθρωπος 5 χιτζάζ, 5 οσάκ, 5 νιαβέν, 3 σαμπάχ, 5 ράστ και βγήκα στη δουλειά. Φαντάζεσαι τώρα να έχεις δάσκαλο το Γεδίκη και να σε πλάκωνε 6 μήνες τα ανοιχτά σόλα, ας πούμε. Εντάξει. Κοίταξε, είναι έγκλημα μερικοί δασκάλοι που υπάρχουν που δείχνουν υποτίθεται μπουζούκι. Γιατί είναι έγκλημα? Γιατί ενώ θέλει να μάθει, δεν μαθαίνουν όλοι, δεν προχωράνε όλοι. Μπορεί να προχωράνε και όλοι σε ένα βαθμό. Άλλοι μπορεί να φτάσουν να γίνουν κορυφαίοι. Είναι έγκλημα από την άποψη ότι όταν θες να παίξεις και σε έχει φρενάρει, δεν σου δείξει το σωστό τρόπο πώς θα παίξεις, όταν θα ακούσεις τους άλλους θα πονάς. Ναι. Και είναι αμαρτία, δεν χρειάζεται. Πρέπει. Μία παρέθεση. Όταν επειδή διδάσκω και εγώ διδάσκω, πρέπει να το κάνεις σωστά και πρέπει να βοηθήσεις έτσι όπως πρέπει τους μαθητές. Θέλω να πω, συγγνώμη, μία παρένθεση. Έχουμε συνηθίσει να διδάσκεται το μπουζούκι με τραγούδια από την αρχή. Ένα παιδί που δεν έχει αποκτήσει τεχνική, που δεν γνωρίζει τις νότες πάνω στην τεστήρα, δεν ξέρει το όργανο. Λοιπόν, δεν θα ακούσει ωραία αυτό το πράγμα που προσπαθεί να αναπαράξει. Πρέπει πρώτα να μάθουμε τις νότες μας, ξέρω εγώ, να αποκτήσουμε μια στοιχειώδη τεχνική και να μπούμε μετά στα τραγούδια. Δυστυχώς, στο 2. Και λέω δύο γιατί είναι ιδιωτική, ας πούμε, σπουδή. Σου έχει. Βιάζεται ο δάσκαλος να δείξει στον γονιό ότι βγαίνει υλικό, ότι έχουμε, ας πούμε. Ότι μαθαίνει πρόοδο, κανένα τραγούδι να πάει σπίτι να του παίξει κανένα τραγούδι το παιδί. Ναι. Ναι, και το παιδί, ας πούμε, είναι εγκλωβισμένο και λέει. Εδώ μετά, άμα πάω να το παίξω από άλλο τόνο, είναι άλλο τραγούδι μετά. Λοιπόν, αυτό έρχεται με το χρόνο. Όταν ξεκίνησες λοιπόν να μαθαίνεις νότες, για πες πώς σου φαινόταν. Σαν μυρμήγκια. Εγώ ξεκίνησα από το Βόλο, πέρασα από όλα τα μαγαζιά του Βόλου. Από το πρώτο μέχρι το. Ό,τι πριν μεγάλες πίστες, ξέρω εγώ. Είχα ένα φίλο που μου λέει να μάθεις να διαβάζεις, να κάνεις. Πήγα σε 2-3 ανθρώπους. Δεν μπόρεσα, ρε φίλε, να καταλάβω τίποτα. Και όχι, δεν μπόρεσα να καταλάβω. Με έπιασε και τρομάρα. Φοβήθηκα. Δηλαδή, έλεγα την παρτιτούρα και έλεγα. Πάρ' τα μυρμήγκια από εδώ, δεν θέλω να τα βλέπω, ξέρω εγώ. Γιατί πρέπει ο κάθε δάσκαλος να μπει στην ψυχολογία του μάθητη. Δεν είναι όλοι. Άλλος πάει έτσι, άλλος πάει έτσι, άλλος πάει με Fiat, άλλος πάει με Porsche. Πρέπει να μπει στην ψυχολογία, να τον πας σιγά σιγά, να τον κατευθύνεις και να μπει μέσα στο θέμα. Αυτό βέβαια ήρθε στην πορεία. Το 92 λοιπόν τα παρατάς όλα στην επαρχία και έρχεσαι στην Αθήνα με τι εφόδια? Εγώ και ένα αμάξι γεμάτο, ό,τι είχα και δεν είχα. Ένα γιοταχή δηλαδή. Ναι. Τα μπουζούκια μου, τις βαλίτσες μου. Και δεν ήξερα ούτε πού είναι το εγάλεο, ούτε πού είναι το χαϊδάρι. Ήξερα, γιατί ήμουν φαντάρος, έκανα ένα δίμηνο, αλλά φάζεις, δεν ήξερα τίποτα εδώ πέρα. Λοιπόν, και ξεκινάς από την αρχή στην Αθήνα. Ξεκινάω από την αρχή. Τελείωσα από την αρχή. Από τα πρώτα βήματα, δηλαδή. Από κάτι γνωστούς, τέλος πάντων μου βγήκε και μπήκα σε δουλειά. Κουράστηκα λίγο, αλλά μου έκανε καλό αυτό το πράγμα εμένα. Βρήκες δουλειά. Βρήκα δουλειά. Το καλό είναι ότι στην πρώτη δουλειά που βρήκα συνάντησα τον συγχωρημένο τον Βασίλη τον Ηλιάδη.
Σπουδαίος μουσικός. Σπουδαίος και τον είχαμε μαέστρο. Και του λέω, ρε Βασίλη, πού θα πάω να μάθω μουσική, ξέρω εγώ. Μου λέει, εγώ δεν διδάσκω, μπορώ όμως να σου στείλω, μου λέει, στο δικό μου. Αλλά εκεί δεν έχει, μου λέει, τα βιβλία παραμάσκαλα και μελέτη. Με ψάρωσε λίγο. Λέω, και μετά από αυτό που είχα περάσει. Συναντάς έναν από τους σημαντικότερους δασκάλους του Μπουζουκιού που ακούει το όνομα Θέμης Παπαβασιλείου. Ναι, με πήγε ο Παναγιώτης ο Κουτσολέλος, ένας πληκτράς που είχαμε στο μαγαζί. Πάμε να μας παίξει το πρώτο σου σόλο και να μείνουμε μετά στο Θέμη του Παπαβασιλείου. Okay. Το οποίο σόλο σου πώς λέγεται? Λέγεται Στεναγμός. Πάμε να παίξουμε το Στεναγμό. Αφιέρωμα σε νέους μπουζουξίδες, νέα γενιά, Βασίλης Δούκο. Μείναμε ότι το 92-93 σε ξεκινά ένας σοβαρός δάσκαλος μπουζουκιού. Το 94. Θέμης Παπαβασιλείου. Ναι. Και ξεκινάς και κάνεις και τραγούδι και βυζαντινή, για πες μας. Ξεκινάω στο Θέμη στην αρχή, ξεκίνησα να αρχίσω να διαβάζω σιγά νότες. Κάναμε και σολφές παράλληλα. Κάποια στιγμή, θυμάμαι, κάναμε το μπασατέμπο του Χιώτη και μας έβαζε και το τραγουδάγαμε. Και μου λέει, μπορεί να τραγουδήσεις, μου λέει, το ξέρεις.
Τραγουδάς. Το έχεις το θέμα. Μπορώ να σε βοηθήσω. Το ξέρω, δάσκαλε, λέω, αλλά πρέπει να αυτό που κάνεις να το σέβεσαι. Όχι, μου λέει, εγώ θα σε φτάσω εκεί που πρέπει. Και με πολύ αγώνα, δηλαδή, κάναμε και Βυζαντινή, κάναμε και σολφές, φτάσαμε μέχρι τη φούγγα του Μπαχ, κάναμε και αρμονία, κάναμε όλα γενικώ με το θέμα. Βέβαια, με δυσκόλεψε το πράγμα ότι εγώ μέτρωγε το μεροκάματο, λόγω που είχα οικογένεια, έφευγα τα καλοκαίρια να πάω. Όπου έβγαινε δουλειά, στη Ρόδο, στην Κρήτη, ξέρω εγώ, ξαναγύρναγα. Αλλά ο δάσκαλος γενικώς μέσωσε. Γιατί φτάσαμε σε ένα σημείο, είχα περάσει από όλες τις μεγάλες πίστες και από αυτά και μου λέει: εδώ σταματάς, πρέπει να ξεκινήσεις από την αρχή, να αρχίσεις να τραγουδάς και να παίζεις. Μάλιστα. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο ήταν η αιτία να φύγεις από συνοδευτικό όργανο. Ναι. Σε μεγάλες πίστες. Έβλεπες να έρχεται και αυτό το. Τότε δούλευες πέντε μέρες. Ναι, ο κορεσμός, ας πούμε. Ερχόταν, ναι, γιατί έβλεπα ότι έπιανα το μπουζούκι και έτρεμε το καπάκι από τα μόνιτορ των τραγουδιστών μπροστά. Δηλαδή δεν γινόταν, δεν παίζει μπουζούκι σε τέτοιες εντάσεις. Ναι. Και το 2000, όπως μου λες, γίνεσαι και εργολάβος και μάστορας. Ναι, τι εννοείς με αυτό? Για το 2000 δούλευα, όντως δούλευα ακόμη, αλλά με πίεζε βέβαια ο δάσκαλος, αλλά εγώ δεν το είχα κάνει το βήμα. Αλλάξαν ένα μαέστρο και φέραν άλλον. Και ο άλλος στέλνει τη μισή ορχήστρα μέσα στη σεζόν και μένουμε ξεκρέμαστοι όλοι. Και εκεί τρελάθηκα, Χρήστο, και λέω τέλος. Και ξεκινάω μετά, εννοώ ότι μάστορας και εργάτης, γιατί δουλεύω σε μικρούς χώρους, φτιάχνω το πρόγραμμά μου, εγώ κάνω το πρόγραμμα, εγώ τραγουδάω, έχω τον κόσμο που με ακολουθεί και δόξα τω Θεώ πάω καλά. Μπράβο. Τώρα, έχεις και συνθετικά δώσει δείγματα ωραίων τραγουδιών. Έχεις γράψει το «Φίλε, έφυγε ο Στράτος», ναι. Έτσι. Τεράστια επιτυχία αυτό το κομμάτι. Έχεις δώσει στο Σμοκοβίτη, του κάνεις ένα δίσκο, στην Πίτσα Παπαδοπούλου, στο Θέμη, στο Σπακιανάκη, στον Αδαμαντίδη, ναι. Έχω και δύο προσωπικούς δίσκους δικούς μου και ένα live έχω κάνει. Πόσο δύσκολο είναι στις μέρες μας ένας μουσικός, ένας μπουζουξής, να εκδώσει δίσκο? Τώρα αρχίζει και δυσκολεύει το πράγμα, γιατί πέρα ότι δεν εισπράττουν και λεφτά από τα δικαιώματα, θέλει χρόνο και θέλει και να μπει σε ένα στούντιο, στοιχίζουν να κάνεις μια δουλειά της όπως τη θες εσύ σαν μουσικός, να φωνάξεις, να το στήσεις, έχει κάποιο κόστος. Λοιπόν, Βασίλη, πάμε τώρα με ένα μπουζουξί ο οποίος, αφού γύρισε όλες τις πίστες, έγινε εργολάβος και μάστορας. Να τον ακούσουμε σε ένα αδέσποτο τραγούδι, σύνθεση αγνώστου, «Θεέ μου μεγαλοδύναμε». Αφιερωμένο τους γονείς του Δημήτρη, που κλαίει ο Δημήτρης τώρα. Μεγαλοδύναμε που σε ψηλά κοιμάνω, ρίξε λιγάκι του μπεκί θεούλη μου στον αρχιλέ μου επάνω. Ρίξε λιγάκι του μπεκί θεούλη μου στον αρχιλέ μου επάνω. Ανάμεσα στις εκκλησιάς τις άψινες καμάρες ανάψαμε δυο λουλαδιές, θεούλη μου, σαν να ήταν λαμπάδες. Ανάψαμε δυο λουλαδιές, θεούλη μου, σαν να ήταν λαμπάδες. Στον
Άγιο Σπυρίδωνα. Με τα σπρατούτα γένια τραβάω μια τουμανιά, Θεούλη μου, ξερενετές αγένια. Τραβάω μια ντουμανιά, Θεούλη μου, ξερενετές στα γένια. Πάμε στον Παναγιώτο τον Τερζίδη, που είναι σολίστας με το Βέρτι, έτσι, εδώ και 15 χρόνια, αλλά μέχρι να βρεθείς με το Βέρτι, για πες μας τι τράβηξες. Εγώ ξεκίνησα από τη Γερμανία. Γεννήθηκες εκεί. Γεννήθηκα στη Γερμανία, μεγάλωσα κάποια χρόνια στο χωριό, Καστοριά, μετά ξαναπήγα γύρω στα 10 μου χρόνια Γερμανία και έπιασα το μπουζούκι εκεί. Τι ακούσματα, δηλαδή, ποιο ήταν το έρισμα για να ξεκινήσεις μπουζουξής? Λαϊκά τραγούδια που ακούγαν οι γονείς μας, αυτά. Και οι δύο παππούδες μου ήταν μουσικοί, παίζανε ποδιακή λυρά. Οπότε από πολύ μικρός είχα ακούσματα και τέτοια, ναι, τη μουσική στα αυτιά μου. Κάποια στιγμή... Πώς και δεν έγινες λυράρης? Αυτό με ρωτούσε ο παππούς μου συγχωρημένος συνέχεια. Δεν το χώνεψε. Εμένα και εμένα πόντιος ο παππούς. Το πρώτο όργανο που μου πήρε ήταν ποντιακή λύρα, αλλά μόλις έριχνα την τοξαριά ανατρίχιαζα. Δεν μπορούσα. Εμένα και... μου άρεσε πολύ, αλλά δεν έμαθα. Λοιπόν, και δουλεύεις, ξεκίνησε μικρός, 15 χρόνων, ξέρω εγώ, σε μαγαζιά στη... 13. Από χορούς, χοροσπυρίδες στη Γερμανία, γάμους, βαφτίσεις, ό,τι μαγαζιά υπήρχαν. Σε ποια πόλη? Ήμουνα στο, δίπλα στο Leverkusen, σε μια πόλη, Düsseldorf, Κολονία, σε αυτά τα μέρη. Είχε ελληνισμό πολύ. Πάρα πολύ ελληνισμό. Και τι θυμάσαι, ας πούμε, τι ήχο είχατε τότε, τι απαιτήσεις από τον μπουζουξί? Τότε είχαμε κάνει ένα συγκρότημα με φίλους, που ξεκινήσαμε χωρίς να ξέρει κανένας να παίζει. Και νοικιάσαμε ένα υπόγειο. Ναι. Και ξεκινήσαμε και βαρούσαμε ό,τι να είναι. Κάποια στιγμή αυτό το ό,τι να είναι έγινε κάτι. Κάναμε ένα συγκρότημα της περιοχής, το λέγαμε και Φαντασία. Το συγκρότημα? Το συγκρότημα. Σαν νυχτερινό κέντρο. Ναι. Ακούγεται. Και αρχίσαμε μετά να κλείνουμε δουλειές. Η Φαντασία. Ναι. Τις δουλειές έκλεινα εγώ. Ήμουν και πιο μικρός. Δεν με πιστεύανε στο τηλέφωνο, αλλά τέλος πάντων κλείναμε τις δουλίτσες μας, χοροσπυρίδες. Παίζαμε, διασκεδάζαμε τον κόσμο. Από παραδοσιακά, λαϊκά, τα πάντα.
Ναι. Τα πάντα. Σπούδασες κάτι άλλο εκτός από το όχι, μουσική? Όχι, όχι. Πώς αισθάνεσαι όχι. τώρα που είσαι καταξιωμένος και φτασμένος και σαν άνθρωπος, ήταν λάθος που δεν έκανες και κάποιες άλλες σπουδές? Μας έλεγε ο Κώστας τώρα ότι διδάσκονται και άλλα πράγματα και ανοίγει εκτός από το μουσικό ορίζοντα, γενικά ο ορίζοντας της μόρφωσης του Σίγουρα ανθρώπου. Σίγουρα ό,τι μαθαίνει ο καθένας είναι καλό. Εγώ από μικρό παιδί, από τα 10 μου χρόνια, δεν έχω κάνει τίποτα άλλο εκτός από μπουζούκι. Όλα γύρω μου έχουν να κάνουν με το μπουζούκι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να μας παίξεις μια δύσκολη χώρα, πολύ δεξιοτεχνική. Και μετά θα φύγουμε από τη Γερμανία να μιλήσουμε για την πορεία σου, πώς ήρθες στην Ελλάδα και πώς βρήκες τους υπόλοιπους. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τη χώρα του Τερζίδη. Λοιπόν, Παναγιώτη, πόσα χρόνια μελέτη θέλουν στα πανεπιστήμια τώρα εδώ για να τις ανοιχτές για να παίξω για να μπουζούξεις αυτό που έπαιξες? Για λέγε, ξέρω. Πολύ καλό, πολύ καλό. Θα κλείσουμε ραντεβού να μου το δείξεις. Λέγαμε, λοιπόν, λέγαμε ότι πάνω στη Γερμανία υπήρχε ο τρελός Τερζίδης, που το λένε τρελό, ζει ακόμη, έτσι, βεβαίως. Ο οποίος από μόνος του αυτός είχε βρει αυτό το στυλ με τις ανοιχτές. Ναι, ναι. Ναι, όντως, εσύ είχες την τύχη να τον ακούσεις από κοντά? Από κοντά δεν είχαμε βρεθεί ποτέ, αλλά έχω ακούσει αρκετά πράγματα. Και όντως αυτές τις ανοιχτές έχω επηρεαστεί, ας πούμε, από το... Πριν 20 χρόνια έκανε εκπομπή σε έναν άλλο σπουδαίο μπουζουξί, ο οποίος όμως συνέχισε πορεία στο λαϊκό τραγούδι,
Το Χάρη τον Κωστόπουλο. Και αυτός είχε στην τεχνοτροπία του τις ανοιχτές. Εδώ τώρα πάμε, είναι το δεύτερο κεφάλαιο. Που είχα την τύχη, mm-hmm. όταν ήρθα από τη Γερμανία στη Θεσσαλονίκη, να δουλέψω με το Χάρη. Εκεί λοιπόν μπήκα στα πιο βαθιά. Δηλαδή ο Χάρης με πήρε και με έβαλε στα πιο επαγγελματικά. Δηλαδή έρχεσαι από Γερμανία πόσο χρονών? 18. Και σε παίρνει ο Χάρης. Βεβαίως. Και δουλεύουμε σε ένα μαγαζί στη Θεσσαλονίκη. Σε ποιο? Αλέξανδρος Παλάς λιγόταν. Μαζί με τον Σταύρο Φωτιάδη και τη Λιζέτα Νικολάου. Ναι. Εκεί ήταν το ξεκίνημα το πιο επαγγελματικό. Έπαιζες δεύτερο μπουζούκι? Όχι, ήμουνα μόνο εγώ. Ο Χάρης τραγουδούσε. Από τότε ήθελε να γίνει. Ναι, ναι, βέβαια. Αλλά ήταν το πολύ μεγάλο κεφάλαιο, γιατί με έβαλε στον δρόμο που μέχρι και σήμερα, δηλαδή, ότι έχω κάνει, ήταν το ξεκίνημα από εκεί, πιστεύω. Οπότε είστε φίλοι όλα αυτά τα χρόνια. Πολλά χρόνια, ναι. Και όπως, ας πούμε, ο Καραντίνης λέει, χρωστάω στο Στεργίο. Πες μας και εσύ για το Στεργίο όμως, και εσύ το χρωστάς στο Στεργίο. Βέβαια, βέβαια, βέβαια. Για πες. Όταν ήρθα στην Αθήνα το 98-99, γνώρισα τον Παναγιώτη Στεργίου, τον Γιώργο τον Δράμαλη και τον Σάκη τον Τσιβγούλη. Mm-hmm. Και οι τρεις αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, με βοηθήσαν όσον αφορά το μυαλό. Δηλαδή, ήρθαν, με ακούσαν στο μαγαζί που έπαιζα, μου είπαν μπράβο, πολύ ωραία. Από εκεί πέρα όμως ήθελα να μου βάλουν στο μυαλό το στούντιο, το τέτοια πράγματα. Ωραία. Αυτή είναι εκεί μια... λοιπόν, ναι. Με τον Παναγιώτη όμως, με είχε πάρει μαζί και σε πολλά στούντιο και παίξαμε μαζί. Οπότε πήρα πολλά πράγματα στο ξεκίνημά μου στη ζωγραφία. Πώς είναι λοιπόν για έναν 18χρονο, ο οποίος γαζώνει, ας πούμε, φαντάζομαι, στα πάλκα, γιατί το έχω συναντήσει σε πολλούς μουσικούς να μπαίνουν στο στούντιο και να μην μπορούν να παίξουν νότα. Θέλω να πω πόσο διαφορετικά σκιαγράφησέ μας είναι το live με το στούντιο. Δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχει καμία σχέση. Νομίζω ότι πρέπει να το έχεις και λίγο το θέμα του στούντιου, λίγο να το έχεις και μετά να το εξασκήσεις. Mm-hmm. Αυτό μου είχε πει τότε και ο Παναγιώτης, θυμάμαι, ότι μου είχε πει ότι έχεις πάστα, λέει, για στούντιο. Και έτσι με την παρέα που κάναμε και με τη βοήθεια και όλο του Παναγιώτη και ξεκίνησα και μπήκα στα στούντιο. Οπότε, δούλεψες πάρα πολλά χρόνια στα στούντιο στην Αθήνα, έτσι. Αυτό όμως σε απέτρεψε από το να είσαι δημιουργός? Δεν νόμιζα ότι με απέτρεψε, αλλά νομίζω ότι... δεν ασχολήθηκα, ναι, τελικά. Και ήταν λάθος αυτό. Θα ήθελες να ασχοληθείς? Και θα επανορθώσω, βεβαίως. Θα ήθελες, έτσι. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα ορχιστρικό σου, ένα σόλο τσιφτετέλη δικό σου. Να πούμε ότι στο πιάνο σε συνοδεύει ο μαέστρος... Που είμαστε μαζί στον Νίκο τον Βέρτη, ο Δημήτρης Οδέκος, που είμαστε φίλοι... Πόσα χρόνια? Από την πρώτη δουλειά στη Θεσσαλονίκη, πάλι με τον Χάρη Κωστόπουλο. Από τότε γνωριστήκαμε. Και συμπατριώτες. Ναι, ναι. Την Αριδαία είναι ο Δημήτρης. Μόνο που εσύ αγόρασες σπίτι στην Αθήνα, σε βλέπω να γίνεις Αθηναίος. Αυτός δεν αγόρασε. Ενώ ο Δημήτρης, το όνειρό του είναι να φύγει για πάνω. Όπου και να πάμε, αυτό μας λέει. Στη Νέα Υόρκη περπατάμε, λέει, σαν την Αριδαία δεν έχει. Λοιπόν, για το κάνουμε. Αφού δεν έχει σαν την Αριδαία, πάμε να μας παίξει ένα σόλο τσιφτετέλη δικό σου, Παναγιώτη Τερζίδη, σόλο τσιφτετέλη. We'll be right back.
Πάμε λοιπόν στα τελευταία 15 χρόνια και στην πορεία σου με τον Νίκο Βέρτη και όλους αυτούς τους μουσικούς που μου λέγεις οι περισσότεροι, και ο ντράμερ και ο μαέστρος κτλ. Είστε μια ομάδα, μια οικογένεια και φιλαράκια. Δηλαδή ο ένας ήταν ο φίλος του άλλου κτλ. Έτσι, ναι. Για έτσι, πες μας, πώς έγιναν αυτές οι συγκυρίες. Μήπως έπαιξε ρόλο ο Βέρτης που σας ένωσε. Βέβαια. Βέβαια έπαιξε μεγάλο ρόλο, γιατί αυτός. Και ο Βέρτης είναι ένας φίλος, φίλου μου Ολλανδού, γιατί και αυτός από Ολλανδία ξεκίνησε. Βέβαια, βέβαια. Και με τον Βέρτη γνωριζόμαστε από πολύ πριν. Οι γονείς μας ήταν μαζί στο εξωτερικό με τον θείο μου και έχουμε από το εξωτερικό. Πριν γίνει όνομα. Πριν. Από παιδιά. Να πούμε κάτι που ίσως να μην το ξέρει πολλοί κόσμος, ότι ήταν μουσικός. Βέβαια. Εκτός από τραγουδιστής. Πολύ καλό μπουζούκι ο Νίκος. Ναι. Πάρα πολύ καλό μπουζούκι. Συνεχίζει δηλαδή το άλλο. Για πες μας, πώς έδεσε η αλυσίδα, ας πούμε, και βρεθήκατε όλοι. Είχε αυτή την ιδέα, σίγουρα ήταν του Νίκου. Ήθελε ανθρώπους, καλούς μουσικούς και φίλους που να τους γνωρίζει, να είναι καλοί άνθρωποι, καλά παιδιά, να κάνουμε μια καλή ομάδα. Και όντως αυτό πέτυχε. Είμαστε 15 χρόνια όλοι μαζί. Μας προσέχει, τον προσέχουμε. Δεν έχουμε παράπονο, έχουμε γυρίσει όλο τον κόσμο. Παίζω σε όλη τη δισκογραφία του Νίκου. Εκτός από την πρώτη που έχει κάνει στη Θεσσαλονίκη το 2002, όλη την υπόλοιπη δισκογραφία του μέχρι και σήμερα παίζω εγώ. Ο πρώτος του δίσκος ήταν στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Για θύμισε μου, όταν το Βέρτη, ποιος τον πήρε και τον έβαλε σε ένα μαγάζι στη Θεσσαλονίκη, εσύ μου το έλεγες. Α, ο Δημήτρης ο Δέκος, ο μαέστρος. Ο Δημήτρης, ναι. Ναι, βέβαια, τον είχε καλέσει στις Σέρες, ένα μαγαζί που δούλευε τότε ο Δημήτρης, είχε το πρόγραμμα. Και τον είχε φωνάξει να δουλέψουν εκεί πέρα σαν μαζί. Μπουζουξή ή σαν τραγουδιστή. Σαν τραγουδιστή. Ναι. Σαν τραγουδιστή. Και όντως ήρθε ο Νίκος από την Ολλανδία και ξεκινήσανε εκεί πέρα. Θέλω να σε ρωτήσω, μια και είσαι από πάνω, από Μακεδονία, θεωρείς ότι υπάρχει διαφορετικότητα στη σχολή μπουζουκιών της Μακεδονίας από την Αθήνα? Νομίζω τώρα πια όχι τόσο πολύ, γιατί έχουμε ανακατευτεί. Ναι. Αλλά ίσως πιο παλιά. Ναι, ναι, υπάρχει, λόγω ακουσμάτων. Έχουμε άλλα ακούσματα πάνω, άλλα ακούσματα εδώ, εντάξει. Νομίζω ότι επηρεάζει πάρα πολύ. Και μια και είπες για τα άλλα ακούσματα, έχεις μακεδονίτικα δικά μας ακούσματα. Βέβαια, βέβαια. Και αποφάσισες... Εκτός από ποντιακά, ναι, έχουμε και... Στην εκπομπή να φέρεις τρεις φίλους σου που είναι στην ορχήστρα του Νίκου του Βέρτη. Βέβαια, να μας τους μαζί. Πεις, τα παιδιά. Είναι ο Μιχάλης ο Ράλης στην τρομπέτα, ο Αριστομένης ο Ράλης στο σαξόφωνο και ο Αλεξανδρής ο Κώστας στο τρομπόνι. Λοιπόν, έχουμε και άλλους, αλλά ναι, δεν θα χωρούσαμε. Δεν θα χωρούσαμε. Ναι. Και πάμε να δούμε πώς θα ακουστεί ο ηλεκτρικός ήχος του Παναγιώτη Τερζίδη σε ένα μακεδονίτικο σκοπό διασκευασμένο από το μαέστρο, το Δέκο, και παιγμένο με τους τρεις πνευστούς. Και με αυτό κλείνουμε αυτή την εκπομπή. Φίλες, φίλοι, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.